Γεια σας, Νίκος και Κώστας πάλι. Γεια σας. Κομμωδιάρη, πες. Τι να πω εδώ πέρα, βλέπω ενδιαφέρον παιχνίδι. Κάτσε λίγο, δώσε εδώ. Να αρχίσω πρώτα με τα ελληνικά. Ό,τι και να πεις κουβά είναι. Ξεκίνα από που θες. Ωραία. 3-34, ΑΕΚ Πανθρακικός. Γκολ. 3-35, Άρης Αστέρας. Στημένο μάτσο έχω ακούσει. Δεν ξέρω, δικά σου, μιλάς πολλά λόγια. Άσο. 3-36, Βέρεια Πλατανιάς. Άσο κι αυτό. 3-37, Λεβαδιακός ΠΑΟΚ. Διπλό, Παοκάρα, 2 απόδοση. Αντικειμενικότατος πάντως. 3-38, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. 2-3 γκολ. 3-39, Όφη Ατρόμητος, Άντερ. Και 3-40, Πανιόνιος Ξάνθη, γκολ. Μας έδωσες όλη τη Super League. Ναι, Πω κι εγώ. θες και εσύ τα ελληνικά. Λοιπόν, ελληνικά εγώ δεν έχω παίξει. Και θα παίξω γιατί δεν ασχολούμαι. Θα πάμε Ισπανία. Στην Κόρδοβα με την Πονφεραντίνα. Πώς το διάλογο λέγεται. Άσος, θα το πάρει η Κόρδοβα. Απόδοση 1,70. Μετά πάμε στη Γερμανία. 2,97. Πέτερμπορν Ρέγκεσμπουργκ. Άσος. Και αυτό στο 1,70. Μετά πάμε στο 3,37. Λεβαδιακός ΠΑΟΚ. Διπλό. Πιστεύω ΠΑΟΚ θα το πάρει. Και αν θέλετε παίξτε και σκορ 0-1 ή 0-2. Τα 3,57. Ιταλία. Μίλαν Νάπολη. Θα παίξετε άσο και 2-3 γκολς. Μην βάλετε πολλά λεφτά, καρφωτό. Βάλτε πολλά λεφτά, τζάμπα τα λεφτά σας. Βάλτε 2-10. Γιατί είναι καρφωτό. Θα πάμε και να σε πιάνει 42 ευρώ. Με τόσα λεφτά. Να πω κι εγώ μια πεντάδα έτσι. Όχι, να μην πεις. Λοιπόν, Εντάξει, λέω εγώ και σύστημα, μια πεντάδα. Στο 3,44 ΑΕΚ Πανθρακικός Χ2. Απόδοση 2,10. Το ακούσει αυτό ο Γιάννης, θα σου πω. Όπα, sorry. Το 3,34 είναι το Χ2 η ΑΕΚ. Να το ακούσει αυτό ο Γιάννης, θα σου πω εγώ. Χθες πίναμε και ρετσένα μαζί. Σε γαμίσει. 3,37 είναι Λεβαδιακός ΠΑΟΚ Χ άσο. 1,5 ευρώ απόδοση. 3,56 φεύγουμε από το ελληνικό πρωτάθλημα και πάμε Αργεντινή και στην Εστοντιάδες με την Γοδόη Κρούζ. Είναι άσος 2,15. Μετά πάμε στο Ποιο? Νορβηγία. Στη δεύτερη κατηγορία της Νορβηγίας. Στη Μπριν με τη Φρέγκισταντ, που είναι ένα ωραιότατο διπλό. Καλή απόδοση 2,15. Και πάμε. Ρε μαλάκα, φύγε από εδώ. Συγγνώμη. Και στο 3,52. Μήπως να φύγω τελείως να βγω έξω? Πάρε μπούλο. Να τα πεις να έρθω μετά. Σκάσε. 3,52 Σαραγώσα Μπαρτσελώνα. Εντάξει, να το βάλουμε αυτό μόνο για να πιάσει. Να έχουμε ένα στάνταρ διπλό, στα 1,30 χαλαρά. Να πω κι εγώ τώρα. Άντε για να μην σου πες, με έτρεξες. Λοιπόν, πω κι εγώ μια πεντάδα ακόμα. Όχι μαμά, δεν πεινάω. 3-15 Στουγκάρδι Γκλάντμπαχ. Όχι σε λέω. Μαλάκα, σταματήσεις να πω. Αφού μου φωνάζει ρε. 3-15 Στουγκάρδι Γκλάντμπαχ. Άσος 2,5 απόδοση. 3-21 Αιτχόφεν Άγιαξ και αυτό άσος 2,15 απόδοση. 3-23 Λιόν Τουλούζ και αυτό άσος 1,70. 3,57 Μίλαν Νάπολη και αυτό άσος. Και 3,65 River Plate με την Arsenal Sarandi 1,80 και αυτό άσος. Αυτά για αυτή τη βδομάδα. Καλό ταμείο, καλή επιτυχία. Τα λέμε. Άιντε φυλάκια.